Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, σας μιλάει ο κυβερνήτης. Θα ήθελα να σας ανακοινώσω με χαρά ότι αυτή είναι η πρώτη μου πτήση. Είστε οι πρώτοι μου επιβάτες. Πετάμε στα 3.000 μέτρα, όχι, στα 3.000 πόδια. Ή μήπως είναι χέρια. Πασόκ Δημοκρατική Παράταξη. Κρατάμε ψηλά την ευθύνη. Crashing this plane. With no survivors.